της Ιεριχώ. Η περικοπή αυτή είναι γραμμένη στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο 18ο κεφάλαιο στίχη 35-43. Αλλά ας δούμε με τη σειρά πως ο Ευαγγελιστής γράφει αυτή την περικοπή. Εγένατο δε εν το εγγίζειν αυτόν εις Ιεριχώ, τυφλός της εκάθετο παρά την οδόν προσετών. Όπως γνωρίζουμε από τα Ευαγγέλια, ο Χριστός περιόδευε πόλεις και χωριά. Εκεί που έπρεπε να διδάσκει, δίδασκε. Εκεί που έπρεπε να θεραπεύει, εθεράπευε. Εκεί που έπρεπε να μιλήσει με παραβολές, μιλούσε με παραβολές. Σήμερα λέει το Ευαγγέλιο ότι ο Χριστός βρίσκεται στην Ιεριχώ. Εκεί στον δρόμο ήταν ένας τυφλός, ο οποίος καθόταν στον δρόμο και ζητιάνευε από τους ανθρώπους που περνούσαν δίπλα. Ακούσας δε όχλου διαπορευομένου επινθάνετο τι τάφτα. Όταν άκουσε τον θόρυβο του λαού, ρώτησε αυτούς που ήταν δίπλα του να μάθει τι είναι αυτός ο θόρυβος, ποιος περνάει, ποιος είναι. Απήγγελαν δε αυτό ότι Ιησούς ο Ναζωραίος αρέρθεται. Οι άνθρωποι που ήταν πλάι δίπλα του του είπαν ότι περνάει ο Ιησούς ο Ναζωραίος. Και εβόησε λέγον Ιησού Δαβίδ ελεησόν. Ο τυφλός είχε ακούσει ότι ο Ιησούς ο Ναζωραίος ήταν αυτός που είχαν γράφει οι προφήτες, που είχαν προφητεύσει οι προφήτες ότι θα γεννηθεί από το σόι, από την γενιά του Δαβίδ. Γι' αυτό φωνάζει και λέγει Ιησού απόγονε του Δαβίδ ελεησόν. Και οι προάγοντες επιθύμουν αυτό ή να σιωπήσει. Και αυτοί που περνούσαν πλάι του δίπλα το έλεγαν να σιωπήσει, να μην φωνάζει. Αυτός δε πολλό μάλλον έκραζε Ιησού Δαβίδ ελεησόν. Όσο αυτοί του έλεγαν να σιωπήσει, αυτός περισσότερο εφώναζε δυνατά και έλεγε Ιησού απόγονε του Δαβίδ ελεησόν. Σταθείς ο Ιησούς ετέλεσε με αυτόν αχθήνε προς αυτόν. Εγγύσαντος δε αυτού επερώτησεν αυτόν λέγον τι σε θέλεις πίσω. Όταν άκουσε ο Χριστός αυτόν τον άνθρωπο να φωνάξει δυνατά και κατάλαβε ότι είχε κάποιο πόνο, σταμάτησε και διέταξε να το φέρουν κοντά του. Όταν πήγε κοντά του, ο Χριστός τον ρωτάει τι θέλει να σου κάνω, παιδί μου. Ο δε είπε Κύριε, ή να αναβλέψω. Και ο άνθρωπος του είπε Κύριε, να μου ξαναέρθει το φως, να ξαναβλέπω. Και ο Ιησούς είπε αυτό, ανάβλεψα, η πίστη σου σε έσωκέσε. Και παραχρήμα ανέβλεψε και ακολούθη αυτό δοξάζον τον Θεόν. Και πας ο λαός ειδών έδωκεν ένον το Θεό. Και ο Χριστός τότε του είπε να ξαναβλέπεις, παιδί μου, και αμέσως παραχρήμα του είχε το φως και ακολούθησε το Χριστό και εδόξασε το Θεό. Και όλος ο λαός όταν είδε αυτό το θαύμα έδωσε ένον, δοξολογούσαν τον Θεό. Αυτά, αγαπητοί αδελφοί, με απλά λόγια μας διδάσκει το Ευαγγέλιο που ακούσαμε σήμερα. Παρατηρούμε όμως εδώ σε αυτήν την περικοπή τρία πράγματα, τρία σημεία. Το πρώτο που παρατηρούμε είναι ότι
όλα τα πλήθη του λαού, όλος ο λαός αυτός που ακολούθησε τον Χριστό, που πήγαιναν να ειδούν τον Χριστό, δεν είχαν πιστέψει ότι πράγματι αυτός θα είναι ο Μεσσίας, θα είναι ο απόγονος του Δαβίδ, αυτός που είχαν προφητεύσει οι προφήτες. Δεν είχαν πιστέψει, αλλά βγήκαν να ειδούν τον Ιησούν. Ποιος είναι? Είχαν ακούσει την φήμη του, αλλά δεν ήξεραν όμως ποιος είναι. Και πήγαν δηλαδή, όπως και παραδείγματος χάρη βγαίνει ο κόσμος να ειδεί μια παρέλαση. Έτσι πήγαν να ειδούν τον Ιησούν. Το δεύτερο σημείο που παρατηρούμε εδώ είναι ότι ο πρώην τυφλός αυτός είχε καταλάβει πάρα πολύ καλά ότι αυτός ο Ιησούς ο Ναζωραίος, αυτός που θεραπεύει, αυτός που μιλάει τόσο πολύ ωραία, αυτός είναι ο απόγονος του Δαβίδ, αυτός είναι αυτός που γεννήθηκε από την Παρθένο Μαρία, αυτός είναι που αυτός είχε ακούσει και τους προφήτας, που παραδείγματος χάρη ο προφήτης Ισαΐας στο 7ο κεφάλαιο 14 στίχο, σε λίγες μέρες θα γιορτάσουμε τη γέννηση του Χριστού. Είχε ακούσει αυτός ο άνθρωπος ότι ο προφήτης Ισαΐας είχε προφητεύσει για την υπερσυχτή γέννηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού από την Παρθένο Μαρία, που λέει «Ιδού η Παρθένος εγγαστρή 6 και τέξετε ιών και καλέλωσε το όνομα του Εμμανουήλ», που σημαίνει είναι ο Θεός μαζί μας. Αυτός είναι ο απόγονος του Δαβίδ. Είχε πιστεύσει ότι πράγματι είναι αυτός που είχαν προφητεύσει οι προφήτες ότι θα έρθει στον κόσμο. Αυτό είναι το δεύτερο σημείο. Και το τρίτο σημείο, και αυτό πρέπει να το κρατάμε αδελφοί μου στη καρδιά μας, στη σκέψη μας, στη ζωή μας όλοι, είναι τούτο, ότι όπως ο πρώην τυφλός στήριξε τον εαυτό του στο Χριστό, είχε την ελπίδα στο Χριστό ότι θα το σώσει, θα του δώσει την υγεία του, έτσι και εμείς. Το σημείο που βγαίνει εδώ από το Ευαγγέλιο είναι να στηρίξουμε τον εαυτό μας στο Χριστό, όχι σε πρόσωπα ανθρώπων, όχι σε άρχοντας του κόσμου τούτου. Στο 145 ψαλμό 3 στίχο λέγει και ο ψαλμοδός: «Μη πεπίθατε πάρχοντας επί ους ανθρώπων Ιησού Χριστή σωτηρία». Να μην έχετε την ελπίδα, την πεποίθηση στους άρχοντες του κόσμου τούτου ότι αυτοί δεν μπορούν να σας κάνουν τίποτε ούτε να σας σώσουν. Ότι πράγματι ο άνθρωπος τίποτε δεν μπορεί να μας κάνει. Πάλι στο 117 ψαλμό 6 στίχο λέγει εκεί ο ψαλμοδός: «Κύριος εμεί βοηθός και ου φοβληθήσομαι». Τι ποιήσιμη άνθρωπος είναι Κύριος ο Θεός βοηθός μου, αυτός θα με βοηθήσει. Τι θα μου κάνει ο άνθρωπος? Και αυτούς τους λόγους της Παλιάς Διαθήκης από τους ψαλμούς τους φέρνει ο Απόστολος Παύλος και τους αναφέρει προς Εβραίους επιστολή 13ο κεφάλαιο και 6 στίχο λέγει εκεί ο Παύλος: «Ώστε τα ρούντας ημάς», λέγει, «ώστε με θάρρος να πούμε εμείς, Κύριος εμεί βοηθός και ου φοβηθήσομαι τη φύση άνθρωπο». Ο Κύριος είναι βοηθός, αυτός θα με βοηθήσει, διότι τι θα μου κάνει ο άνθρωπος? Έτσι αδελφοί μου, να στηρίξουμε τον εαυτό μας στο Χριστό. Η πηξίδα μας, όλη η φροντίδα της οικογένειάς μας, όλα τα πάντα να τα θεωρέσουμε στο Χριστό. Ό,τι πράγματα και έχουμε, ό,τι πρόβλημα και μας αποσχολεί, στο Χριστό. Διότι ο Χριστός είπε: «Εγώ είμαι το φως του κόσμου, ο ακολουθών εμεί, ο μη περιπατήσεν και σκοτία, αλέξει το φως της ζωής». Και όταν ο Χριστός πήγε στην Μάρθα να αναστήσει τον Λάζαρο που είχε 4 μέρες στον τάφο, η αδελφή του Μάρθα του είπε: «Κύριε, εισόδε
ο αδελφός μου ο κατευνίτη. Κύριε, αν θα ήσουν εδώ όταν ήταν άρρωστος ο αδελφός μου, θα τον είχες θεραπεύσει και δεν θα είχε πεθάνει. Λέγει αυτή ο Ιησούς, αναστήσετε ο αδελφός σου, θα αναστηθεί ο αδελφός σου. Λέγει αυτό Μάρθα, είδα ότι αναστήσε και αναστάσει εν τεσχά την ημέρα. Ξέρω, λέει, ότι θα αναστηθεί κατά την ημέρα που θα αναστηθούν όλοι οι άνθρωποι. Λέγει αυτή ο Ιησούς, εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Θα το ειδείς τώρα, εγώ θα τον αναστήσω. Και όπως τον ανέστησε. Έτσι ο Χριστός είναι Ανάσταση και η ζωή. Ο Χριστός είναι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Γι' αυτό, αδελφοί μου, να στηρίξουμε τον εαυτό μας στον Χριστό και πουθενά αλλού, διότι ο Χριστός είναι αυτός που θα μας δώσει όλα τα καλά που ζητάμε εδώ στη γη. Σε αυτόν τον ψεύτικο κόσμο να περάσουμε καλά και εδώ και στην πέραν του τάφου ζωής να πάμε να είμαστε μαζί με τους προφήτες, Αποστόλους, Αγίους και μεγάλους πατέρας της Εκκλησίας στην εποράνιο βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν.